Γεια σας! Σήμερα θα θυμηθούμε ένα βίντεο που έχει φτάσει 300 κάτι προβολές. Ας το δούμε. Φανταστείτε αυτό εδώ που είναι Strongram. Είναι το Flip Fury! Δεν έχω πια το Flip Fury μαζί μου. Δεν πειράζει. Flip Fury! Flip Fury! Flip Fury! Flip Fury! Στο κινητό. Φύγε. Bye. Ωραία. Θα σχολιάσουμε τώρα το πρώτο μας βίντεο. Για να το δούμε. Όπα. Ακούσατε. Πετάγεται η φωνή. What the fuck. Πετάγεται η φωνή. Το ίδιος. Και το μεγαλείο καλύτερο απ' όλα. Flip Fury! Ο βλάκας αυτός που τραβούσε, τραβάει και το άλλο. Και ξεκινάμε. Όπα. Ωραία μάχη. Δεν φαίνονται ούτε καν οι σφαίρες μας. Και έφτασε αυτό πώς προβολές είναι. Πώς έφτασε. 374. Συνεχίσουμε. Είναι και λίγο. Ορίστε, κάνουμε και τις διαφορές μας. Τα φακ, τι μαλακία. Αχ, πολύ καλή σχολιασμός. Λούπα. Τελείωσες. Ακούστηκε. Ακούσατε τι είπε. Ρίξε. Τι αντίποτε κάτω κι εγώ. Σταμάτα και άρχοντα Μάπα. Όπο. Πώς κατάφερε και έφτασε 304 προβολές. Και πώς κλείσω αυτό το βίντεο το ωραίο. Καμία λέξη έχω να πω. Flip.